για μένα το χαζούλι το Παπαχρήστο, η πιο ωραία παραβολή που μας δίνει ο Χριστός είναι η περίφημη παραβολή του απολωλότος προβάτου. Πόσο τυχαίρομαι, πόσο τυχαίρομαι, πόσο ελπίδα μας δίνει, πόσο κέφι του Θεού για όλους τους ανθρώπους, πόση αισιοδοξία. Και την έχουμε ανάγκη, μωρέ, την αισιοδοξία αυτές τις μέρες. Τι λέει λοιπόν σε αυτή την παραβολή ο Χριστός μας? Είχε, λέει, ένας τζοβάνος 100 πρόβατα και νιώθει ότι το ένα το πρόβατο λείπει, χάθηκε. Τι εντολή δίνει? Θα πας, λέει, εσύ τζομπανάκο μου, ποιμένο μου, και θα ψάξεις αυτό το ένα το πρόβατο. Να πεις, δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει το πρόβατο, αν κάνω ό,τι θέλουν. Όχι, θα πας και θα το βρεις. Και έχει μια παλιά ωραία εικονίτσα που έχει το Χριστό να έχει ένα πρόβατο στην πλάτη και να περπατάει στο δάσος. Αυτός είναι ο Θεός μας που νοιάζεται και για το τελευταίο, το χαμένο, το αμαρτωλό, εκείνο το πρόβατο που πάει μακριά. Άλλωστε, έτσι δεν κάνει και με την παραβολή του ασώτου, που νοιάζεται για τον άσωτο, τον περιμένει τον άσωτο και είναι στο δρόμο και βλέπει και μόλις έρχεται, λέει, τρέχει δραμών, τρέχει, και ας είναι γέρος, και επέπεσε επί των τράχυλων αυτού και κατεφύλισε, τον γέμισε φιλιά. Λέει πόσο χαίρεται, λέει πόση χαρά γίνεται στον ουρανό επί ενή αμαρτωλό μετανοούνται. Και επειδή είναι ημέρες τώρα, είναι ημέρες τώρα που θα μπούμε στη Μεγάλη Σαρακοστή, ας σκεφτούμε τι έχουμε κάνει κακό στο Θεό. Αλλά όχι, δεν φτάνει, και στο συνάνθρωπο να μετανιώσουμε και να σκύψουμε στο Θεό και να πούμε αυτό που είπε ο Τελώνης εκεί στην άλλη την παραβολή. Ο Θεός ηλάς θητήμη το αμαρτωλό και ελεησόν. Ο Θεός συγχώρεσέ με τον αμαρτωλό και ελεησέ με. Και να είμαστε σίγουροι, σιγουρότατοι, το έλεος του Θεού είναι τρελό το έλεος και η αγάπη και η συγχώρεση. Μια λέξη να το πούμε, ο Θεός ηλάς θητήμη, συγχώρεσέ με, όπως είπε ο άσωτος, ήμαρτος τον ουρανό και ενώπιόν σου. Άντε, καλή μετάνοια, καλή Σαρακοστή.